Κυρία Παρασκευά. Ελάτε εδώ, πού πάτε. Μια φωτογραφία όλοι μαζί. Θα τραβήξουμε φωτογραφίες, θα φωνάξουμε και τους προέδρους μετά. Καλησπέρα και από μένα. Είναι ένα ποίημα γραμμένο για αυτή την πόλη, την Αθήνα, με την ευρύτερη έννοια, περιλαμβάνοντας φυσικά και τα προάστια. Είναι από μία άλλη οπτική, που πιστεύω να σας ταξιδέψει, όπως με ταξίδεψε και εμένα σε δεύτερη ανάγνωση. Πόσο αλλάζει αυτή η πόλη που σου μοιάζει, και αν τη δεις δεν σε τρομάζει, γιατί είναι αυτή. Είναι η ίδια, με άλλο μάτι. Μοιάζει με εκείνο το ποδηλάτι σαν κινηθεί. Είναι γεμάτη χρώματα, ήχους και με χιλιάδες αστείους τύπους αρκεί να δεις. Να δεις φώτα και λεζάντες, να δεις αν θέλεις των δήμων μπάντες, φτάνει να πεις. Να πεις τα πάντα πως είναι ωραία, με μια γεύση από παρέα για να νοιαστείς. Να δεις τα δέντρα σε όλους τους δρόμους, που στολίζουν υπονόμους γιατί μπορείς. Να δεις τα φύλλα, τα πεσμένα, του φθινοπόρου κυτρινισμένα, γεμάτη αυλή. Να νιώσεις λίγο πως και λαϊδάνε και τα ριάκια όταν περνάνε από τη βροχή. Και να χορέψεις τη μελωδία που αγκαλιάζει όλα τα θεία, σαν θα σε βρει. Σκύψε και κοίτα πόσο αλλάζει αυτή η πόλη που σε τρομάζει αν θες να δεις. Κοίτα πως δείχνει τις εποχές της και μην την κλείνεις τις ενοχές της, τρέχα να βγεις. Δες πως σου δείχνει πως δεν κοιμάται, μα ζωντανή δεν σε φοβάται, ζήσε κι εσύ. Ρούφα τη μέρα σαν τον αέρα, πιάσε αστέρια, κάν τα φεγγάρια, κάν το ό,τι θες. Κοίτα ψηλά στον ουρανό σου να διακρίνεις το όνειρό σου μέσα στο φως. Άνοιξη μπήκε, μύρισε, ήρθε, όλα τα βρήκε, φούσκωσε, βγήκε σαν κυπουρός. Φέρνει λουλούδια στα μπαλκόνια και τη γιορτή μες στα σεντόνια ψάξε να βρεις. Την κρίζα πόλη μην την αφήσεις, να τη μυρίσεις, να την γνωρίσεις και έτσι θα πει. Έλα να με βρεις το καλοκαίρι που θα είμαι μόνη, χωρίς ασκέρι να τρελαθείς, να κολυμπήσεις και στα νερά μου που είναι γύρω μου, πολύ κοντά μου για να βραχείς. Μη μου θυμώσεις, αγάπησέ με, είμαι ερωμένη, συνάντησέ με και θα μου πεις πως και οι χειμώνες έχουνε χάρη, με λίγο χιόνι για μαξιλάρι, τζάκι καυτό και μες στον ήλιο τα τραπεζάκια για αυτά τα κρύα μεσημεράκια με φαγητό. Και αυτή η πόλη θα σε τυλίξει σε ένα πέπλο και θα σε αφήσει να ερωτευτείς. Και όταν τη ζήσεις, την αντικρίσεις και την πιστέψεις και τη γνωρίσεις, θα μαγευτείς. Και έτσι θα γίνεις, θα παραμείνεις και θα κινείσαι σαν επιμείνεις ο εραστής. Ευχαριστούμε πολύ, να είστε καλά. Συγχαρητήρια για όλα. Είναι απίθανος. Περιποίηση μας.